δεν δεις κάπως θα το πληρώσουν. Θα κρεμοποιήσει η εταιρεία. Αν δεν είναι πίσω, δεν θα ψηφίσουμε καμία αλλαγή παρά μόνο την απλή αναλογική. Εγώ προώρες εκλογές δεν πρόκειται να κάνω ποτέ. Αν θέλουν να μας δείξουν στη Βουλή. Εδώ δεν πάνε, ναι, δεν θα λειτουργήσει σαν τράπεζα. Όσο το αγοράσουν θα ρίζουν τα 30-40. Κάτι δεν μπορούσε να πληρώσουν ποτέ. Έχω ένα χαρτοφυλάκιο σε στεγαστικά δάνεια. Περιμένω να μου πεις νεότερα γι' αυτό. Αμνηστία για τους αντάρτες εκτός από αυτούς που έχουν... Η Ρωσία ξέρω το έχω συμφωνεί. Η Ρωσία μέχρι στιγμής δεν έχει... Έριξε πάρα πολύ νερό, είναι 100 οι κλήσεις στη ρουσιστική υπηρεσία. Παρόλο που έχει περάσει ένας χρόνος στις γειτονιές του Φίσα, η Χρυσή Αυγή υπάρχει. Θα αρχίσουμε το δελτίο μας με την πολυσέλιδη απάντηση που έδωσε ο Πρωθυπουργός στις εξαγγελίες Τσίπρα. Είναι ο δρόμος που τιμά την ιστορία μας και που χρωστάμε στα παιδιά μας. Δεν μπορεί άλλο να υπομένει ο λαός μας αυτό το μαρτύριο. Όταν δεν υπάρχει πόλωση, υπάρχει φραστική οξύτητα. Εγώ σας λέω ότι τα σκίζω τα μνημόνια. Η εκτίμηση και για τις περιφερειακές και για τις δημοτικές. Αντιμέτωποι με βαρύτατες κατηγορίες για διεύρυνση εγκληματικής οργάνωσης είναι ο αρχηγός της Χρυσής Αυγής Νίκος Μιχαλογιάκος, ο υπαρχηγός Χρήστος Παπάς. Ήταν δικό λαός! Ηλίας Κασιδιάρης είπε κάτι ανάλογο, ότι θεωρώ απόλυτα βέβαιο ότι και εγώ θα προφυλακιστώ Ηλίας Συντόμου. Ο Ηλίας Κασιδιάρης εκπαίδευσε τον αδελφό της. Υπάρχουν καταθέσεις σε βάρος τους. Και μισή ώρα βρίσκεται σε εξέλιξη η σύσκεψη από τον Αντώνη Σαμαρά εν ώψη της κρίσιμης διαπραγμάτευσης με την Τρόικα. Η τακτική που έγινε από τον ίδιο τον κύριο Παπανδρέου ήταν ένα αντιχαστικό μήνυμα. Δεν δέχομαι να μου τη βγαίνουν από αριστερά τα παλικαράκια του μνημονίου. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας από το Βατικανό, όπου νωρίτερα το πρωί ολοκληρώθηκε η συνάντηση του Αλέξη Τσίπρα με τον Πάπα Φραγκίσκο. Το θέμα της εκλογής του Προέδρου θα κριθεί στον κατάλληλο χρόνο. Κλέφτες θα μπουν μέσα. Καλούμε το λαό να οργανώσει την αντεπίθεσή του. Το ποτάμι είναι το κέντρο των αλλαγών. Αντιστασία αγώνας! Αξιοπρεπία! Έχουμε αναγνωρίσει πολλά λάθη που έχουν γίνει. Ενεργοποιήθηκαν κατασχέσεις για 2.293 οφειλέτες. Οι καταναλωτές θα αναγκαστούν να πληρώσουν ακριβότερα. Φτηνό πετρέλαιο ζητούν τα γυρατιά! Στην Ανατολική Ουκρανία γίνονται σφοδρές μάχες. Όταν ο Βλαντιμίρ Πούτιν αποκάλεσε Ρώσους πολίτες τους κατοίκους της Κρυμαίας και τους κατοίκους της Σεβαστούπολης, ο κόσμος ξέσπασε σε χειροκροτήματα. Κρυμ ή Σεβαστούπολη. Υπάρχουν οικονομολόγοι και αναλυτές στην Ουάσιγκτον, οι οποίοι πιστεύουν ότι η Ελλάδα... Δεν έχουν καμία διάθεση να ζήσουν υποταγμένοι στο Κύπρο. Ο Μόνος έγραψε σήμερα ότι ο Φρανσουά Ολάντ έχει πάρει την απόφασή του. Από το Υπουργείο Εξωτερικών, εδώ στο Βερολίνο, για το Mega Channel. Αυτή τη στιγμή υπάρχει ένα ευρωπαϊκό σχέδιο και μια ευρωπαϊκή απάντηση. Προκαλούσε αίσθηση ότι τα όπλα που χρησιμοποιήθηκαν στις δύο επιθέσεις στην Άγκυρα ήταν. Χαίρετε κυρίες και κύριοι, το θερμόμετρο ανεβαίνει στη Μέση Ανατολή καθώς μακραίνει ο κατάλογος των θυμάτων. Από τις 3.30 τα ξημερώματα, οι Αμερικανοί βομβαρδίζουν τους τζιχαντιστές στη Συρία. Obama gets a game. If you threaten America, we will find you eventually. Οι αρχές της Νότιας Κορέας ανασύρουν συνεχώς πτώματα, κυρίως παιδιών. Η ορατότητα, όπως αναφέρουν, ήταν περιορισμένη, ενώ οι φωτογραφίες τραβήχτηκαν 4 ημέρες πριν. Εκτελούσε πτήση από Κουάλα Λουμπούρ προς Πεκίνο, ενώ η πιθανότερη εκδοχή είναι το Boeing να έχει καταρριφθεί από αμερικανικά μαχητικά αεροσκάφη. Ευκαιρία για απόδραση σε έναν από τους βασικούς εκτελεστές της 17 Νοέμβρη, τον Χριστόδουλο Ξηρό. Το πόλεμο δεν κάνει σκηνή κουβέντα. Δέος αλλά και συγκίνηση προκαλούν οι νέες εικόνες από τις ανασκαφές της Αμφίπολης, όπου αποκαλύφθηκαν ολόκληρες οι δύο καριάτιδες. Η
κυβέρνηση και αντιπολίτευση συγκρούστηκαν σε υψηλούς τόνους στη Βουλή, σύγκρουση που προμηνύει ένα θερμό πολιτικό χειμώνα. Οι δύο αδύσαρκοι ληστές, οι οποίοι ήταν οπλισμένοι, σκηνές ένα... που κόβουν την ανάσα. Αν φάση τη νέα γραμμή θα καλυφθεί. Μονάδα εντατικής θεραπείας στο νοσοκομείο Βεγγελισμός. Ο δεύτερος πυρηνικός σταθμός σχεδιάζει. Υπάρχει ένα δεύτερο κύμα διαδεσιμότητας. Η έλλειψη του λιμενικού είναι για σωστικά μέσα. Περίπου 2.500 εργαζόμενοι. Υποσημαία στον κώδεξα μηνόπιο. Οι οικογένειες δεν ξέρουν πού να αφήσουν τα παιδιά. Εδώ διαγράφεται το μέλλον για την προσέγγιση. Τα 20 χρόνια δράση τους γιατροί της ομάδας. Σε εξέλιξη λοιπόν βρίσκονται η καταμέτρηση. Η ανασκαφή από εδώ και στο εξής θα προχωρήσει. Ολοκληρώθηκαν οι ιατρικές εξετάσεις. Ένας νέος μεταφυσμός με διάθεση 4,5 βαθμών. Κατασκευάζουν τα άρματα που θα πλημμυρίσουν την πόλη. Φιλοξενείται στην Εθνική Πινακοθήκη. Ο Φερνάντο Σάντος ανακοίνωσε τους 23 διεθνείς. Να ξεκινήσουμε με τον Ολυμπιακό και τον Ιμπραήμ Αφελάη που εμφανίστηκε άλλο. Ολοκληρώνεται απόψε η διαδικασία των play-off του πρωταθλήματος. Από το ηλιόλουστο σήμερα Νατάλ. Για μετά την κατάκτηση του Ασημένου. Αν σταμάτη το φόνο.